σε αυτό το χώρο. Ξέρω ότι με πόσες δυσκολίες και με πόσο μεράκι φτιάχτηκε και ελπίζω ότι θα είναι το κριτήριο για τους αγώνες και για τις προσπάθειες που εσείς οι ίδιοι ή οι επόμενοι θα εξαδιπλώσουμε στο μέλλον για την περιοχή. Θα πάμε να δούμε τώρα για το θέμα μας. Κύριος εκφραστής της ιστορίας της εκποίησης της δημόσιας περιουσίας είναι το ΤΑΙΠΕΔ, Ταμείο Αξιοποίησης Ιδιωτικής και Δημόσιας Περιουσίας. Το κριτήριο στον τίτλο του και στη λειτουργία του είναι το αξιοποίηση. Άρα λοιπόν έχουμε κάτι το οποίο χρειάζεται να αξιοποιήσουμε. Ο άκρατος νεοφιλελευθερισμός, το είπε και η Κατερίνα, δημιουργεί εργαλεία. Και ένα εργαλείο του είναι αυτός ο συγκεκριμένος οργανισμός. Τι είναι δηλαδή? Ένας κουμπαράς. Από το τίποτα δημιουργούμε ένα κουμπαρά, όπου μέσα σε αυτό το κουμπαρά ρίχνουμε μέσα περιουσία η οποία δεν μας ανήκει, ανήκει στο δημόσιο, ανήκει σε διάφορους φορείς και δημιουργούμε μια αξία. Και με βάση αυτή την αξία πάμε να έρθουμε στη συνδιαλλαγή ή να πουλήσουμε. Γιατί χρειάζεται να το κάνουμε αυτό? Γιατί χρειάζεται να το κάνουν αυτό, να δημιουργήσουν δηλαδή αυτό το κουμπαρά που είναι το ΤΑΙΠΕΔ. Γιατί έχουμε ζήσει πάρα πολλές ιστορίες, προσπάθειες εκποίησης της δημόσιας περιουσίας από προηγούμενους φορείς. Είτε αυτοί ήταν οι δήμοι, είτε ήταν οι νομαρχίες, είτε ήταν το ίδιο το κράτος. Πάντα όμως προσέκρουε είτε στους αγώνες που αναπτύσσονταν με βάση αυτή την προοπτική, αλλά κυρίως στις αντιδράσεις που υπήρχαν από τις τοπικές κοινωνίες. Και στο ότι ο καθένας ερετός ή διορισμένος διοικητής ή δήμαρχος ή νομάρχης δεν ήθελε να συνδέσει σε τίποτα με το όνομά του με κάτι τέτοιο, γιατί φοβόταν ότι αυτό το πράγμα δεν πατάει. Σήμερα λοιπόν τι έχουμε? Δεν έχουμε αυτή την ευθύνη. Μεταφέρονται σε ένα απρόσωπο οργανισμό που στην ουσία λειτουργεί σαν πλυντήριο. Και όχι μόνο σαν πλυντήριο των ευθυνών που έχουν οι ίδιοι, αυτοί που κάνουν όλη αυτή τη διαδικασία, αλλά και ένα πλυντήριο από πάρα πολλές εκκρεμότητες που είχαν αυτές οι εκτάσεις. Είτε ιδιοκτησιακό καθεστώς, είτε τίτλοι ιδιοκτησίας κτλ. Όλα αυτά λύνονται με τη μεταβίβαση σε ένα φορέα όπως είναι το ΤΑΙΠΕΔ. Αυτό που είναι επικίνδυνο και αυτό βλέποντας την εξέλιξη που σήμερα έχει αυτές τις δημόσιες εκτάσεις, είναι ότι σε μια δεύτερη φάση στο ΤΑΙΠΕΔ μπορούν να περάσουν όλα αυτά τα ακίνητα τα οποία θα περιέλθουν στο κράτος όταν πλέον ο Έλληνας φορολογούμενος δεν θα έχει, όπως δεν έχει ήδη, να πληρώσει τους φόρους του. Άρα λοιπόν θα χρωστάει στο κράτος και το κράτος θα του κατάσχει την ιδιωτική του περιουσία. Σκεφτείτε λοιπόν ένα φορέα ο οποίος θα έχει σπίτια, οικόπεδα, αυτοκίνητα ή δεν ξέρω εγώ ποια άλλη περιουσία θα περιέρχεται στην ιδιοκτησία του. Και θα πρέπει αυτά τα πράγματα να τα πουλάει. Ένα real estate δηλαδή θα πουλάει σε όλη την Ευρώπη. Και εμείς θα είμαστε ακόμη πιο φτωχοί, ακόμη πιο πατημένοι κάτω, γιατί για να υπάρχει το όποιο κέρδος υπάρχει από αυτή τη διαδικασία. Υπάρχει κέρδος από αυτή τη διαδικασία. Αυτοί μπορούν να κουστολογούν και να λένε ότι αυτή τη στιγμή στο κουμπαρά ή έχουμε μια προοπτική ότι σε αυτό το κουμπαρά θα βάλουμε 50 δισεκατομμύρια ή θα βγάλουμε 50 δισεκατομμύρια. Αυτά όμως δεν τα μέτρησαν σε καμία αγορά, δηλαδή δεν μετρήθηκε αν υπάρχει ζήτηση, αν θα έρθουν κάποιοι να βάλουν τα λεφτά τους εδώ. Απλά τι κάνουμε σήμερα? Λέμε ότι έχουμε ένα κεφάλαιο και με βάση αυτό
συνδιαλεγόμαστε με τους δανειστές μας και λέμε ότι προσδοκούμε από αυτή την ιστορία να έχουμε κάποια δισεκατομμύρια ωφέλη. Τι περνά στο τι έχει περάσει στο ΤΑΙΠΕΔ από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Σχεδόν όλες μας οι παραλίες. Ξεκινώντας από το Στριμώνα, δηλαδή από εκεί που ξεκινάει η περιφέρεια, παραλίες, Τούσλα, Κάργιανη, Αμόλοφη, εδώ οι δικές σας, στην Κομοτηνή, το Φανάρι και άλλες παραλίες, μέχρι την Αλεξανδρούπολη. Σχεδόν το μεγαλύτερο μέρος του παραλιακού μετώπου, όπου μπορούσαν δηλαδή, στη Θάσο, η Χρυσή Αμμουδιά, για να τους ξέρουν, ό,τι παραλίες μπορούσαν να δοθούν, δίνουν. Και θα φτάσουμε εμείς, αν θέλουμε να κάνουμε μπάνιο, είτε να πληρώνουμε ένα μεγάλο τίμημα, είτε να πηγαίνουμε στα βράχια. Γιατί μόνο από εκεί, από παραλία αποκλείεται να μπαίνουμε στη θάλασσα. Βεβαίως υπάρχουν κι άλλα, δηλαδή μου κάνει εντύπωση ότι υπάρχει το ειρηνοδικείο Σταυρούπολης, εδώ στην περιοχή, όπως και το πρώην ειρηνοδικείο στον Ευρωκόπη. Θα μου πείτε ποια είναι η σημασία, ποια είναι η αξία αυτού του κτίσματος που να βγαίνει στο ΤΑΙΠΕΔ και να μπορεί να προσφέρει κάτι στη δημόσια οικονομία. Δεν νομίζω ότι γίνεται, γιατί αυτό έχει κάποια αξία που μπορεί να δοθεί. Αλλά για να περάσει αυτό το μήνυμα σε όλους, ότι εδώ ό,τι υπάρχει και είναι στο κράτος, που μπορεί να μεταφερθεί στο κράτος, που βλέπει. Ξενία το ξενία εδώ και εκτός, εδώ ότι υπάρχει αποξενία, ότι έχει απομείνει. Ένα άλλο ερώτημα που νομίζω ότι πρέπει να απαντήσουμε είναι με βάση τη δική μας διακυβέρνηση. Εάν το ΤΑΙΠΕΔ είναι κάτι χρήσιμο ή τι θα έκανε η αριστερά τέλος πάντων σε μια τέτοια περίπτωση. Νομίζω ότι όχι απλά δεν είναι χρήσιμο, είναι τελείως άχρηστο. Γιατί στη δικιά μας λογική όλες αυτές οι εκτάσεις, οι δημόσιες εκτάσεις, δεν είναι για πούλημα, δεν είναι για ξεπούλημα και κυρίως δεν μπορούν να συνεισφέρουν τίποτα. Στη δικιά μας λογική θα έπρεπε η τοπική αυτοδιοίκηση, που είναι ο άμεσος φορέας, να αναλάβει αυτές τις εκτάσεις και βεβαίως να τις αποδώσει στους πολίτες ή να τις αποδώσει σε ομάδες πολιτών που θα είναι είτε συνεταιρισμοί που θα έχουν σχέση με την αγροτική παραγωγή, είτε κοινωνικοί συνεταιρισμοί, είτε που θα φτιάχνει η ίδια η αυτοδιοίκηση υποδομές οι οποίες θα έχουν σχέση με την υγεία, την παιδεία κτλ. Κινδυνεύουμε δηλαδή, αν συνεχιστεί αυτή η ιστορία, να μην υπάρχουν ελεύθερα οικόπεδα για να χτίσει ένα σχολείο αύριο, ένας δήμος, ή να χτίσει ένα νοσοκομείο. Με τον τρόπο αυτό που πάμε. Άρα λοιπόν, νομίζω ότι η αυτοδιοίκηση και οι αυτοοργανωμένες δυνάμεις είναι αυτές που θα πρέπει να έχουν τον πρώτο λόγο στην όποια αξιοποίηση και πέρα από αυτά που υπάρχουν, είτε αν θέλετε σε εγκαταλειμμένα κτίρια, όπως είναι οι βιομηχανικές περιοχές που έχουν αναπτυχθεί είτε εδώ είτε στην Κομοτηνή, που έχουν εγκαταλειφθεί πάρα πολλά εργοστάσια που ξεκίνησαν να γίνουν, που πήραν χρήματα από το ελληνικό δημόσιο και στην ουσία τα εγκατέλειψαν. Εκεί θα έπρεπε να υπάρχει επέμβαση από αυτών να περιέλθουν πραγματικά στους Δήμους ή στην περιφέρεια, έτσι ώστε να μπορεί ο Δήμος και η περιφέρεια να τα δίνει αυτά σε τέτοιες προσπάθειες που θα δίνουν και θα έχουν έναν παραγωγικό ορίζοντα και έναν τέτοιο προσανατολισμό που θα λύνουν προβλήματα στην θερμοπύλες ή δίπλα με τις θερμοπύλες, ξεπουλάνε τις πηγές που υπάρχουν, τις ιαματικές και άλλα 700 τόσα στρέμματα. Άρα λοιπόν αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να φυλάξουμε θερμοπύλες. Και όχι μόνο να φυλάξουμε τη συγκεκριμένη περιοχή που είναι στις θερμοπύλες, να φυλάξουμε όλες αυτές τις περιοχές. Κυρίως τις περιοχές και τις παραλίες μας. Είναι μια ευκαιρία από εδώ και πέρα, το ένα καλοκαίρι, να είμαστε εκεί και να δημιουργήσουμε κίνημα. Ένα κίνημα που βεβαίως θα το βάζει πανελλαδικά, αλλά θα έχει και τοπικά χαρακτηριστικά, γιατί πάντα για να κινητοποιήσουμε τον κόσμο χρειάζεται
να υπάρχουν αυτά τα τοπικά χαρακτηριστικά. Κυρίως να αναδείξουμε το πώς αυτό το ξεπούλημα και αυτή η αλλαγή χρήσης των δημόσιων εκτάσεων θα έχουν επίπτωση στις τοπικές οικονομίες. Γιατί φανταστείτε ότι γύρω από, ή ξέρετε ότι γύρω από μία παραλία δημιουργείται μια οικονομική δραστηριότητα. Δηλαδή στην Καβάλα, στους Αμόλοφους, η Πέραμος ζει από αυτό το πράγμα, από το ότι έχει τους Αμόλοφους δίπλα. Εάν οι Αμόλοφοι περιφραχθούν, θα ερημώσουν περιοχές, όπως είναι η Πέραμος και τα διπλανά χωριά. Γιατί ποιος θα πάει να μείνει εκεί όταν δεν θα μπορεί να έχει πρόσβαση σε αυτές τις καταπληκτικές παραλίες. Ή στη Χαλκιδική το ίδιο. Όταν δηλαδή η Βουρβουρού, νομίζω ότι είναι μέσα. Ένα μεγάλο κομμάτι. Όταν η Βουρβουρού λοιπόν γίνει. Η Βουρβουρού είναι άνθια, είναι μοναστηριακά. Είναι μοναστηριακά. Όπως και ακλείσει αυτό το πράγμα, νομίζω ότι η επιπτώση στην τοπική οικονομία θα είναι πάρα πολύ μεγάλες.